Ένα τυπικό παράδειγμα Golf GTI πρώτου σταδίου από τον Genitronic Chip με επιπλέον αναβαθμίσεις στην ανάρτηση και τα φρένα. Χρησιμοποιώντας επώνυμες και δοκιμασμένες λύσεις, υπόσχεται να γράψει καλά νούμερα στο δυναμόμετρο και στην ευθεία. Απόλυτα ικανοποιητικό σε όλους τους τομείς της τεχνικής αξιολόγησης, με ελάχιστες εξαιρέσεις όπως οι εργοστασιακές βάσεις κινητήρα, η έλλειψη οργάνων εποπτείας κινητήρα στο εσωτερικό, η έλλειψη ενισχύσεων στο αμάξωμα και η απουσία μπλοκέ διαφορικού. Τα δυνατά σημεία του Golf GTI ήταν το δυναμόμετρο, όπου έβγαλε 268 ύπους, και οι επιδόσεις με 400 σε 14,9 δευτερόλεπτα. Στη δοκιμή οδικής συμπεριφοράς και στη δοκιμή φρένων δεν κατάφερε να ξεχωρίσει. Ωστόσο ήταν απόλυτα χρηστικό, οικολογικό και αξιόπιστο, με αποτέλεσμα να κινηθεί αρκετά καλά στη συνολική βαθμολογία. Οι 85 βαθμοί που συνέλεξε το κατατάσσουν στην τέταρτη θέση της κατηγορίας Light Tuning.